αρχαγγέλους τους ιεράρχης, στις αρχαγγέλη και ιεράρχης να παναφέρτε μοίρα και μόσχο. Οι αρχαγγέλοι για μοίρα τρέχουν και οι ιεράρχης για μόσχο πάνε, ως που να πάνε κι ως που να έρθουν η Παναγιά μας ξυλιφτηρώθηκε. Χριστός γεννιέται χαρά στον κόσμο, χαρά στον κόσμο στα παλικάρια. Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Είμαστε συμμαχητές. Να είστε καλά. Πρόεδρε, να είστε καλά. Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Να σας πω ότι έχουμε δύσκολους καιρούς, υπηρετείτε σε δύσκολους καιρούς, αλλά να μην ξεχάσω ποτέ ότι η Ελλάδα έχει περάσει πολύ πιο δύσκολους και τα έχει καταφέρει. Και έτσι τα καταφέρει και τώρα. Στο Υπουργείο της Εθνικής Άμυνας αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι με λιγότερα να κάνουμε περισσότερα. Και ιδιαίτερα μας ενδιαφέρουν τρία πράγματα. Η απόκτηση γνώσης, η συνεχής εκπαίδευση, αλλά και η μέρημνα για τη διαβίωση των αξιωματικών, των επαξιωματικών και των οπλιτών. Αυτά τα τρία πράγματα στα οποία έχουμε επικεντρωθεί. Εδώ υπάρχουν και τα τεχνικά που αφορούν τον οπλισμό κτλ. Θέλοντας να βγάλω από μερικές σκέψεις που πιθανά ή ερωτήματα που έχουν δημιουργηθεί, γιατί πολλές φορές οι εφημερίδες με ρωτήσεις δεν υπάρχει καμία σκέψη ούτε για αύξηση ούτε για μείωση της θητείας. Οπότε όσοι υπηρετείτε σε σύντομο χρονικό διάστημα θα βρεθείτε στα χέρια σας. Όμως, να θυμάστε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι περάσατε ένα κομμάτι της ζωής σας μαζί με άλλους συνέλληνες, συνανθρώπους και μάθατε βασικά πράγματα για να υπερασπίζετε την πατρίδα και είναι μια εποχή που ελπίζω να σας μείνει χαραγμένη. Εμείς οι παλιότεροι λέμε συνήθως ιστορίες από το στρατό, πρέπει να ξέρετε, γινόμαστε και κουραστικοί μερικές φορές. Εγώ την ίδια ιστορία την έχω πει καμιά χιλιαριά φορές. Τι έγινε όταν στοιχείο, πώς και τα λοιπά. Και το δεύτερο πράγμα το οποίο θα πρέπει να θυμόσαστε είναι ότι ο στρατός εκτελεί το καθήκον του και το καθήκον του είναι η αποτροπή αλλά και η προσφορά στο κοινωνικό σύνολο, αλλά η ουσία της άμυνας της χώρας είναι σε ολόκληρο το λαό. Και είναι μεγάλο στοιχείο στο τι παιδεία έχεις, τι υγεία έχεις και τι φρόνημα έχεις σαν λαός. Οπότε για να μην βγάλω ομιλία, γιατί καμιά φορά με παίρνει και αυτό το πράγμα, θέλω να ευχηθώ σε εσάς και στις οικογένειές σας χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Το 2017 να φέρει, όπως φαίνεται, ότι ξημερώνουν καλύτερες μέρες για την πατρίδα μας, να τις φέρει αυτές τις μέρες, να σταματήσουν οι πόλεμοι γύρω από την περιοχή μας, ώστε να μπορέσουμε να αφιερωθούμε στο έργο της ανάπτυξης της χώρας, αλλά και εσείς οι ίδιοι να βάζετε στόχους, να τους πετυχαίνετε και μαζί με τις οικογένειές σας, μαζί με αυτούς που αγαπάτε, να ζείτε και να σκεφτόσαστε, αλλά και να ενεργείτε προς το καλό και το δικό σας, αλλά και το καλό του συνόλου. Γιατί θέλω να πω ότι δεν υπάρχει προσωπικό καλό όταν δεν εντάσσεται στο καλό του κοινωνικού συνόλου. Αντίθετα, το προσωπικό καλό αναδεικνύεται μέσα από την προσπάθεια για το κοινωνικό σύνολο. Οπότε, χρόνια πολλά, με την βοήθεια όσων είναι εδώ ή με τις συμβουλές
Θεωρώ ότι η δημοτική άδεια πρέπει να είναι πενθήμερη και φαντάζομαι ότι θα εκτελεστεί με rotation που λένε, αλλά άμεσα. Οπότε να σηκώσω, να γεμίσουμε τα ποτήρια μας, να σκεφτούμε και να λειτουργήσουμε κάπως καλαρά. Λοιπόν, στην υγεία σας και σε όλα χρόνια σας πολλά. Τώρα είναι και ηλιόλου στην ημέρα. Και είμαι σίγουρος ότι τα καθήκοντά σας θα κάνετε με τον καλύτερο τρόπο και είμαι πολύ ευχαριστημένος, να σας πω την αλήθεια, βλέποντας και το κοινό αίσθημα εδώ στη Φλόρινα και φαντάζομαι και στο Αμίτιο, το πώς αγκαλιάζει και τους αξιωματικούς και τους οπλίτες, όχι σαν οικονομικό μέγεθος, γιατί μερικές φορές γίνονται και παρεξηγήσεις, αλλά σαν ένα στοιχείο που τους παρέχει και άμυνα και ασφάλεια στην περιοχή. Πέρσι είχα την ευκαιρία, το Πάσχα, να πάω μέχρι και στο Βροντερό και στη Νίκη βέβαια, αλλά είδα και μου είπαν οι ίδιοι οι κάτοικοι πόσο μεγάλη εκδηλώσαν την αγάπη που έχουν για το Ένοπλες Δυνάμεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί με αυτόν τον τρόπο και οι Ένοπλες Δυνάμεις κοινωνικοποιούνται. Δεν είμαστε κάτι το ξεχωριστό,
Είμαστε ένα πράγμα το οποίο είναι μέσα από τα σπλάχνα του ίδιου μας του λαού και είμαστε δίπλα μας του λαού. Είμαστε δίπλα τους και είναι δίπλα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ. Ένα πίνακα ζωγραφικής είναι από ντόπιο ζωγράφο της Φλόρινας για να μας θυμάστε και να θυμάστε την περιοχή μας. Εγώ νιώθω πολύ, πολύ ευχάριστα. Δηλαδή, πραγματικά την καρδιά μου και καθόλου τυπικά. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Μήμως. Να είστε καλά. Είστε τα μαλάκα. Για να μοιάσω για το... Γιατί εσείς έχετε χρόνια ακόμα και εδώ και στο σταθμό και νομίζω ότι μπορείτε πολλά να προσφέρετε. Ξέρετε, οι πολιτικοί, ας το πούμε έτσι, έρχονται και παρέρχονται, αλλά υπάρχουν πολιτικοί. Μάλιστα. Να σε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παλάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά. Λοιπόν, το άλλαξε το όνομα σας. Το όνομα ήταν έτσι. Δεν μπορεί να 40 ευρώ για